Η Κορισία είναι το κεντρικό λιμάνι της Γιάς. Οι ντόπιοι την ονομάζουν και λιβάδι και απέχει μόλις 16 ναυτικά μίλια από το Λαύριο. Έχει χτιστεί πάνω στην αρχαία πόλη Κορισσό και αποτελεί το σημερινό κέντρο του νησιού με πολλές ταβερνούλες, καταστήματα τουριστικών ειδών, παντοπολία και ζαχαροπλαστεία. Μια βόλτα στα σοκάκια του νησιού είναι αρκετή για να σας αποφορτήσει από κάθε ίχνος έντασης, με το λευκό κυκλαδίτικο να κυριαρχεί στους τοίχους των σπιτιών, ενώ το σιέλ, το ροζ, το πράσινο και το μόβ στις πόρτες και τα παράθυρα δίνουν το δικό τους χρωματικό ρεσιτάλ. Προχωρώντας προς το εσωτερικό του οικισμού της Κορισσίας, την προσοχή σας θα τραβήξει η τεράστια καμινάδα ύψους περίπου 45 μέτρων που ανήκει στο εργοστάσιο Εμαγέ. Θυμάστε τις άσπρες παλιές σκούπες που χρησιμοποιούσαν οι παππούδες μας? Τουλάχιστον οι δικοί μου τέτοιες χρησιμοποιούσαν. Αυτά λοιπόν είναι τα Εμαγέ. Το εργοστάσιο Εμαγέ λειτουργήσε από το 1927 έως το 1957 και αποτέλεσε το μοναδικό εργοστάσιο επισμαλτωμένων σκευών στην Ελλάδα. Επίσης, τροφοδότησε τον ελληνικό στρατό με κράνη. Αποτέλεσε το μεγαλύτερο εργοστάσιο Εμαγέ της Μεσογείου και έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο τόσο στην οικονομική όσο και στην κοινωνική ζωή των κατοίκων του νησιού. Ο κύριος Ευγενικός εργαζόταν στο εργοστάσιο από παιδί και η αγάπη του γι' αυτό τον έκανε να ιδρύσει τον Σύλλογο Φίλων Εμαγέ Κέας και μαζί μια έκθεση με όσα σκεύη και μηχανήματα κατάφερε να περισσώσει από το εργοστάσιο. Τα μηχανήματα αφού φύγανε, πουληθήκανε στους παλιατζίδες, από εκεί κατορθώσαμε εγώ και ένας φίλος μου να τα φέρουμε πίσω για να δώσουμε κάποια ζωντάνια στο νησί και να μάθουν και τα εγγόνια σήμερα ότι σε αυτό το εργοστάσιο δουλεύαν οι πατεράδες τους και τρώγαμε ψωμί. Συνεχίσαμε την πορεία μας από τον παραλιακό δρόμο και αφού περάσαμε το Βουρκάρι σε απόσταση 5 χιλιόμετρων από την Κορισσία, βρεθήκαμε στον όρμο του Οτζιά. Η παραλία του Οτζιά είναι μία από τις ομορφότερες παραλίες στην ΚΕ. Είναι η μεγαλύτερη σε μήκος παραλία και κάθε χρόνο χιλιάδες κόσμος την προτιμάει για την ξεχωριστή ομορφιά της. Ένας παλαθεριστικός οικισμός, ιδανικός για ξεκούραση, μπάνιο, περίπατο και καλό φαγητό. Συνεχίζοντας την πορεία μας με το αυτοκίνητο, περάσαμε και από την παλιά βιομηχανική περιοχή της Κόκας. Η Κόκα ήταν από τους πιο σημαντικούς σταθμούς ανεφοδιασμού άνθρακα πλοίων της Ελλάδας και πραγματική πηγή ζωής για τους γιώτες. Ο αυτοκινητόδρομος τελειώνει στο επωνομαζόμενο στενό του Λάμπρου Κατσόνη, που δεν σταματά στιγμή να μας θυμίζει το ρόλο που έπαιξε η Τζιά στην προεπαναστατική περίοδο του 1921. Ύστερα από αιματηρή ναυμαχία με τον τουρκικό στόλο, ο Λάμπρος Κατσόνης αποκλείστηκε στο λιμάνι της Κέας. Κατάφερε να διασωθεί, σέρνοντας τη νύχτα το καράβι του από αυτό εδώ το πέρασμα και βγαίνοντας ανοιχτά στο πέλαγος. Αφήσαμε το τζιπάκι μας στο στενό και συνεχίσαμε με τα πόδια μέχρι το φάρο του Αγίου Νικολάου. Βρίσκεται στην άκρη του λιμανιού του Βουρκαρίου, πάνω σε ένα πέτρινο λευκό κτίσμα, αγναντεύοντας το Αιγαίο. Πέτρινο σύμβολο Ανάστασης και Σωτηρίας άναψε για πρώτη φορά το 1831 και είναι ο πρώτος φάρος των Κυκλάδων και ο δεύτερος στην Ελλάδα. Είναι χτισμένος στα ερείπια του Ιερού Ναού του Ποσειδώνα και δίπλα του βρίσκεται το ξοκλήσι του Αγίου Νικολάου. Μόνιμος κάτοικος του φάρου, ο Ζαφύρης, σύντροφος και παρατηρητής ταξιδευτών και θαλασσοπόρων, περνάει τον καιρό του διαβάζοντας και αγναντεύοντας τα καράβια να περνάνε. Η ζωή εδώ έχει μοναξιά, αλλά προσπαθούμε με όλα αυτά
που κάνουμε και ασχολούμαστε να περνάμε καλύτερα. Νησί του Σαββατοκύριακου ή όχι, η Τζιά συνδυάζει τα πάντα. Παρόν, παρελθόν και μέλλον. Κάνει τους ψαγμένους να τη λατρεύουν και τους ανυποψίαστους απλά να τη χαίρονται.